Θέλε και εμένα μετά. Αυτή είναι η μηχανή αυτονόητα. Αυτός για τα πάντα. Πώς ακούγεται, κοίτα τι κάνει. Τράβα τον εκεί ρε μαλάκα. Έκανε Σούζα όρθιος και εσύ τραβάς το μαλάκα. Τσάμι όρθιος! Κοίτα το πούς. Πάλι Τσάμι! Γαμώ τον Χριστό σου. Δικό του είναι! Έπαθα αυτό όμως! Ποιος θα τα πληρώσει αυτά? Δικό του είναι! Άλλη μία Γεργή! Σειρά σου ωραία, σειρά σου! Δικό του είναι ρε! Είναι δικό μου! Δεν έπαθε τίποτα. Έτσι και μου θυμίζεις ρατσουνίες, κοίτα εδώ ρατσουνίες. Ποιος θα τα πληρώσει? Ποιος θα τα πληρώσει όλα αυτά? Κοίτα εδώ. Ποιος θα τα πληρώσει αυτά τσάβε? Θα σου πάρω ένα σημείο σπρέι να στο φτιάξω. Τώρα θα γελάσουμε. Αυτό θα το βάλουμε στο Αυτός θα YouTube. φάει καπάκι με την Παναγία. Ωραία, τουλάχιστον ένα εδώ που έχει φράχτη να την κρατήσει. Μαλάκα θα πέφτες μέσα. Εγώ το ξέρα που θα πω. Γαμώ το Χριστό να δούμε. Ένα μάξι μας λείπει να πέσει